Εκκλησίας. Χειροκροτάμε δυναμικά, γιατί όπως έλεγε και ο Καζαντζάκης, είναι χρέος της ράτσας μας να το μεταλαμπαδεύουμε. Λοιπόν, ποντιακό τμήμα, Θεταλού Λάρισσας, η Λάρισσα χορεύει πόντο. Χοροδιδάσκαλος, Κωνσταντινίδου Άννα. Και χορεύουμε κι εμείς μαζί τους. Γιατί ο πόντος έχει πολύ δυνατό παλμό. Δεν είμαι πόντια, δεν κάνω εξαιρέσεις. Λοιπόν, τικ διπλών, τικ τρομακτών, σερανίτσα, τριγώνα, σέρα, σουρντουγουζούς και κότσαρι. Δικιά σας η πίστα, παιδιά, δικό σας και το χειροκρότημα. Στο σπίτι με ένα βράδυ και μπορώ να φέρατε στο σπίτι με ένα βράδυ. Αφαχ και χρημάτωτες πας και σόμπαρχαν, τες πας και σόμπαρχαν, στείλω μας καλό χαπάν. Φέντανε, αούτα ξαδοσέραν, ξαδοσέραν, συμψείς να ξαδεντάνε, ξαδεντάνε, αούτα ξαδοσέραν, ξαδοσέραν, συμψείς να ξαδεντάνε, ξαδεντάνε.